Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για το γνωστό σε όλους μας ΦΠΑ, ο οποίος σημαίνει φόρος προστιθέμενης αξίας. Ας μείνουμε λίγο στο προστιθέμενης και ο λόγος που ονομάζεται ο φόρος αυτός έτσι είναι γιατί προστίθεται στην αξία ενός προϊόντος. Τώρα, ο ΦΠΑ παρουσιάζεται την ώρα που γυρίζεται αυτό το βίντεο με τρεις μορφές, σε τρεις συντελεστές. Ένα στον κανονικό συντελεστή, ο οποίος είναι 24% και αφορά την πλειοψηφία των προϊόντων ή υπηρεσιών. Στο μειωμένο συντελεστή, ο οποίος είναι στο 13% και αφορά κυρίως κάποια προϊόντα ευρείας κατανάλωσης, συνήθως τρόφιμα και κάποια άλλα. Και ο υπερμειωμένος συντελεστής, ο οποίος είναι στο 6% και αφορά, για παράδειγμα, φάρμακα, ενέργεια, βιβλία και κάποια άλλα αγαθά. Πάμε να δούμε πώς υπολογίζουμε την τελική τιμή με το φόρο αν μας δώσουν την τιμή προφόρο. Πάμε να δούμε στην περίπτωση που έστω ότι ένα αγαθό έχει 30€, ο ΦΠΑ είναι 24% και θέλουμε να βρούμε την τιμή με το ΦΠΑ. Θα ακολουθήσουμε, χωρίς να εξηγήσουμε περισσότερο, ένα πρακτικό κανόνα, δηλαδή αν θέλουμε να υπολογίσουμε την τιμή με το ΦΠΑ, θα πολλαπλασιάσουμε τα 30€, δηλαδή την αξία του προϊόντος πριν από το ΦΠΑ, επί 1,24. Και αν κάνουμε τις πράξεις, αυτό κάνει 37,20. Στη δεύτερη κατηγορία, δηλαδή αν ένα άλλο αγαθό ανήκει στο ΦΠΑ 13%, για παράδειγμα, έστω ότι ένα αγαθό έχει 20€ προ ΦΠΑ και ο ΦΠΑ του είναι αυτό που είπαμε στην προηγούμενη διαφάνεια, ο μειωμένος, δηλαδή 13%, πάλι η τιμή με το ΦΠΑ θα είναι 20, επί αυτή τη φορά θα πολλαπλασιάσουμε με το 1,13, γιατί ο ΦΠΑ είναι στο 13%. Ενώ στην περίπτωση του υπερμειωμένου συντελεστή ΦΠΑ 6% και αν ένα προϊόν έχει 10€ και ο ΦΠΑ είναι 6%, η τελική τιμή με ΦΠΑ θα είναι 10 επί 1,06, άρα 10,60. Να συμπληρώσουμε ότι αυτό κάνει 22,60. Πάμε να δούμε και την αντίστροφη περίπτωση. Δηλαδή, δίνεται η τιμή με το ΦΠΑ και θέλουμε να υπολογίσουμε την τιμή προ ΦΠΑ. Πάμε να δούμε λοιπόν με βάση αυτά που δείξαμε στην προηγούμενη διαφάνεια μας. Δηλαδή, στην πρώτη περίπτωση που το ΦΠΑ είναι 24%. Αν η τελική τιμή είναι 37€ και 20 λεπτά, για να βρούμε την τιμή προ ΦΠΑ, διαιρούμε, πάλι θα πούμε ένα πρακτικό κανόνα, διαιρούμε το 37,20 με το 1,24. Και αυτό θα μας βγάλει το 30, που είναι η τιμή προ ΦΠΑ. Στη δεύτερη περίπτωση που ο ΦΠΑ ήταν 13% και η τελική τιμή με το ΦΠΑ ήταν 22,60, θα διαιρέσουμε με το 1,13, οπότε η τιμή προ ΦΠΑ είναι 20. Ενώ στην τρίτη περίπτωση που το ΦΠΑ είναι 6% και η τελική τιμή με ΦΠΑ ήταν 10 και 60, θα πάμε να διαιρέσουμε με το 1,06 και το αποτέλεσμα θα είναι 10€, δηλαδή η τιμή προ ΦΠΑ. Το κανάλι μου είναι το ΑΟΘ Οικονομία και στηρίζετε αυτό το κανάλι με κάποιον από τους τρεις αυτούς τρόπους. Είτε κάνοντας subscribe, δηλαδή γίνετε συνδρομητές, είτε κάνοντας like σε αυτό το βίντεο, είτε αφήνοντας κάποιο σχόλιο σας.